Σε όλους. Στα χρηματοοικονομικά, αλλά και γενικότερα στον χώρο των επενδύσεων, είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να βρίσκουμε τα κατάλληλα στατιστικά μέτρα έτσι ώστε να εκτιμούμε τους κινδύνους, αλλά και να μελετάμε τις αναμενόμενες αποδόσεις των χαρτοφυλακίων μας, αλλά και της κάθε μία επένδυσής μας ξεχωριστά. Γι' αυτόν τον λόγο, σήμερα θα μελετήσουμε για αρχή κάποια βασικά στατιστικά χαρτοφυλακίων αλλά και των επενδύσεων, τα οποία συναντάμε γενικότερα στο χρηματοοικονομικό κλάδο. Πρώτα απ' όλα, είναι η αναμενόμενη απόδοση ενός χαρτοφυλακίου, η οποία παρουσιάζεται ως ο σταθμισμένος μέσος όρος των αναμενόμενων τιμών του κάθε ένα ξεχωριστού περιουσιακού στοιχείου που κρατάμε στο χαρτοφυλάκιό μας. Εδώ δεξιά, ως WI, συμβολίζεται το βάρος το οποίο έχει η κάθε μία επένδυσή μας ξεχωριστά. Για να κατανοήσουμε καλύτερα την έννοια της αναμενόμενης απόδοσης, η expected portfolio return, να δώσουμε ένα παράδειγμα. Έστω ότι έχουμε τρεις μετοχές: Tesla, Nvidia και Apple, που είναι και πολύ hot το τελευταίο διάστημα. Ένα expected portfolio return θα είναι ο σταθμισμένος μέσος όρος των αποδόσεων, των ιστορικών μέσων αποδόσεων αυτών των τριών μετοχών. Σαν WI, που συμβολίζουμε δεξιά μου, είναι το βάρος που θα έχει κάθε μία από αυτές τις μετοχές. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να έχουν ίσο βάρος αυτές οι τρεις εταιρείες στο χαρτοφυλάκιό μας, θα είναι 33%. Δηλαδή W1, W2, W3 θα είναι 0,33, καθώς τα βάρη σε ένα απλό χαρτοφυλάκιο που δεν επιτρέπεται το short sell και η μόχλευση αθροίζουν στο 1. Risk-free rate ορίζεται ως το επιτόκιο μηδενικού κινδύνου. Τι είναι το επιτόκιο μηδενικού κινδύνου? Συνήθως είναι μια ασφαλής επένδυση για τον επενδυτή, όπως είναι το να βάλει τα χρήματά του σε μια τράπεζα με ένα σταθερό επιτόκιο. Συνήθως οι μελετητές αλλά και επαγγελματίες του χώρου χρησιμοποιούν ως risk-free rate το τρίμηνο T-bill της Ομοσπονδιακής Τράπεζας των ΗΠΑ. Έτσι, μπορούμε να σχηματίσουμε ένα μέτρο, το excess return, ή αλλιώς την υπερβάλλουσα απόδοση, που είναι η διαφορά της αναμενόμενης απόδοσης του χαρτοφυλακίου μας μείον αυτό το risk-free rate. Δηλαδή είναι το risk premium της επένδυσής μας. Δηλαδή το τι κερδίζουμε για τον κίνδυνο που αναλαμβάνουμε. Έτσι λοιπόν, μπορούμε πολύ εύκολα να σχηματίσουμε ένα αρχικό στατιστικό μέτρο. Αυτό είναι το Sharpe ratio, το οποίο είναι το κλάσμα της υπερβάλλουσης απόδοσης προς την τυπική απόκλιση του χαρτοφυλακίου. Τι εκφράζει το Sharpe ratio με λίγα λόγια? Τι κερδίζουμε ανά μονάδα κινδύνου που αναλαμβάνουμε. Αυτό μπορεί να είναι πολύ σημαντικό για να μας δείξει την ποιότητα αλλά και την κατεύθυνση της επένδυσής μας. Επίσης, πολλοί επενδυτές χρησιμοποιούν το Sharpe ratio ως έναν πολύ βασικό δείκτη για τη μόχλευση που θα αναλάβουν στο χαρτοφυλάκιό τους, καθώς ένα υψηλό Sharpe ratio σημαίνει ότι υπάρχουν πολύ χαμηλές μεταβολές στο συγκεκριμένο χαρτοφυλάκιο ή στη συγκεκριμένη επένδυση αντίστοιχα. Επομένως, μπορούν να αναλάβουν υψηλά επίπεδα μόχλευσης. Καλά όλα αυτά. Αλλά υπάρχει και ένα πολύ βασικό ερώτημα όταν μιλάμε για κίνδυνο ή μεταβλητότητα. Υπάρχει η καλή και η κακή μεταβλητότητα, να το σκεφτούμε λίγο πιο ανοιχτά. Γιατί αν ένα περιουσιακό στοιχείο ανεβαίνει ραγδαία και έχει πολλές θετικές επιδράσεις, αυτό με την απλή χρήση της διακύμανσης ή της τυπικής απόκλισης θα μετρηθεί ως κάτι αρνητικό, καθώς είναι μια απόκλιση από τον μέσο. Όπως παρουσιάζεται εδώ δεξιά, έχουμε μια τυπική κανονική κατανομή με ας πούμε μέσο 0. Δεξιά είναι το upside volatility του συγκεκριμένου περιουσιακού στοιχείου, δηλαδή είναι θετικές αποδόσεις που αποκλίνουν από το μέσο. Επομένως, ίσως θα πρέπει να σκεφτούμε στις αναλύσεις μας να συμπεριλαμβάνουμε ως ένα μέτρο κινδύνου μόνο την απόκλιση από το μέσο σε αρνητικό βαθμό, το οποίο ονομάζεται downside volatility. Αυτό έχει ερευνηθεί αρκετά από διάφορους ακαδημαϊκούς και έχει χρησιμοποιηθεί στον επαγγελματικό κλάδο και έχουν αναπτυχθεί αρκετά μοντέλα εκτίμησης του συγκεκριμένου κινδύνου ως μέτρο απόδοσης. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Sortino Ratio. Το Sortino Ratio χρησιμοποιεί πάλι excess returns, αλλά αυτή τη φορά, σε αντίθεση με το Sharpe Ratio, χρησιμοποιεί ως έναν παρανομαστή το downside volatility, δηλαδή την downside τυπική απόκλιση. Δηλαδή το άθροισμα των τυπικών αποκλήσεων μόνο που έχουν αρνητική απόκλιση από το μέσο. Αυτό μπορεί να μας δώσει μια ποιοτικότερη αλλά και μια καλύτερη ένδειξη για τις επενδύσεις μας σε αντίθεση με το Sharpe Ratio. Μια πληροφορία για παρατέρω έρευνα είναι το Maximum Acceptance Rate of Return ή αλλιώς MAR, το οποίο χρησιμοποιείται γενικότερα από τους επενδυτές. Μπορείτε να το ψάξετε και να το βρείτε παραπάνω. Εδώ στα δεξιά
Έχουμε κατασκευάσει με τους φίλους μου ένα απλό παράδειγμα, έτσι ώστε να μπορέσετε κι εσείς να εφαρμόσετε το Sharp Ratio αλλά και το Sortino Ratio σε ένα προγραμματιστικό περιβάλλον όπως είναι η Python και η R. Η πρώτη στήλη παρουσιάζει τους μήνες ενός εικονικού χαρτοφυλακίου, δίπλα παρουσιάζονται κάποια εικονικά portfolio returns, δεξιά είναι ένα risk-free rate το οποίο έχουμε θέσει ως σταθερό και είναι της τάξης 0,5% και έχουμε υπολογίσει για εσάς το excess return της συγκεκριμένης επένδυσης. Τι μένει να κάνετε? Να βρείτε το Sharp Ratio, το Sortino Ratio, το Downside Volatility που θα χρησιμοποιήσετε ενδεχομένως τη διακύμανση και το Standard Deviation των συγκεκριμένων δεδομένων. Κλείνοντας, για να ανακεφαλαιώσουμε, θα θέλαμε πάλι να τονίσουμε τη σημαντικότητα των στατιστικών μέτρων για τον χώρο των επενδύσεων, αλλά και να δώσουμε μερική τροφή για σκέψη ενδεχομένως για περαιτέρω μελέτη, καθώς όλα αυτά που είδαμε μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε βάθος στον χρηματοοικονομικό κλάδο, καθώς χρησιμοποιούνται σε ένα ευρύ φάσμα του finance, όπως είναι για παράδειγμα το Mean Variance Analysis, στο οποίο μπορούμε να εντοπίσουμε Sharp Ratio portfolio, αλλά και να κατασκευάσουμε ένα νέο επενδυτικό μενού, το οποίο είναι το Mean Semi-Variance, το οποίο μπορείτε να το ψάξετε, αλλά και μπορούμε να το αναλύσουμε σε μελλοντικά βίντεο παραπάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ.